Η άγκυρα. Όσο είναι στο εσωτερικό του πλοίου δεν βυθίζεται. Μετά τη ρίχνουν στη θάλασσα και βυθίζεται κατευθείαν. Ναι. Τι ναι? Ναι, ούτε εγώ καταλαβαίνω πώς γίνεται. Το πλοίο, λόγω του φαινομένου της άνωσης, εκτοπίζει πολύ μεγάλο όγκο νερού. Το βάρος του νερού που εκτοπίζεται είναι αρκετά μεγαλύτερο από το βάρος του πλοίου, ώστε αυτό να επιπλέει ακόμα και φορτωμένο με την άγκυρα. Από την άλλη, η άγκυρα μόνη της εκτοπίζει πολύ μικρό όγκο νερού ή αλλιώς η πυκνότητά της είναι μεγαλύτερη από την πυκνότητα του νερού και επομένως βυθίζεται. Μάλλον πρέπει να πούμε μερικά πράγματα για την άνωση. Πρέπει, ναι. Άνωση. Η άνωση είναι μια δύναμη που ασκεί ένα ρευστό, όπως η θάλασσα ή ο αέρας, σε ένα σώμα που βρίσκεται βυθισμένο μέσα του μερικώς ή πλήρως. Όταν προσπαθούμε να βουλιάξουμε μία μπάλα στο νερό, αισθανόμαστε την άνωση να σμπρώχνει προς τα πάνω και να μας εμποδίζει. Η άνωση οφείλεται στην πίεση και η πίεση εξαρτάται από το βάθος. Συγκεκριμένα, σε όσο μεγαλύτερο βάθος είμαστε, τόσο μεγαλύτερη είναι η πίεση. Μία μονάδα μέτρησης της πίεσης είναι οι ατμόσφαιρες. Ο αρχαίος Έλληνας μαθηματικός, φυσικός και μηχανικός Αρχιμίδης προβληματίστηκε με το θέμα για καιρό και σύμφωνα με την παράδοση βρήκε τη λύση όσο ήταν μέσα σε ένα αρχαίο λουτρό. Έβρικα! Σύμφωνα με την ιστορία, ο βασιλιάς των Σιρακουσών είχε ζητήσει από τον Αρχιμίδη να διαπιστώσει αν η κορώνα που του είχε φτιάξει διάσημος καλλιτέχνης ήταν από ατόφιο χρυσάφι ή αν ο δημιουργός της, θέλοντας να εξαπατήσει το βασιλιά, είχε ανακατέψει και άλλα υλικά. Όπαρε μεγάλε, θα μας πνίξεις! Σύμφωνα λοιπόν με την αρχή του Αρχιμίδη, ένα σώμα βυθισμένο μέσα σε ένα ρευστό οθείται προς τα πάνω με δύναμη ίση με το βάρος του ρευστού που εκτοπίζει. Έβρικα. Τελικά ήταν από ατόφιο χρυσάφι η κορώνα του βασιλιά ή όχι? Δεν ήταν. Ο καλλιτέχνης είχε προσπαθήσει να εξαπατήσει το βασιλιά. Μπορείς να μας εξηγήσεις λίγο καλύτερα την αρχή του Αρχιμίδη? Αν αφήσουμε μία πέτρα να πέσει μέσα σε ένα δοχείο με νερό, η βαρύτητα θα έλξει την πέτρα προς τα κάτω. Η πέτρα θα καταλάβει το χώρο που είχε πριν το νερό, επομένως μία ποσότητα νερού ίση με τον όγκο της πέτρας θα πρέπει να εκτοπιστεί. Αντίστοιχα, αν αφήσουμε την πέτρα σε ένα δοχείο που είναι γεμάτο έως επάνω, το νερό που θα ξεχυλήσει θα ισούται με τον όγκο της πέτρας που βυθίστηκε στο νερό. Δεν είπαμε όμως ότι υπάρχει η άνωση, δηλαδή η δύναμη που οθεί την πέτρα προς τα πάνω? Και σύμφωνα με την αρχή του Αρχιμίδη, η δύναμη αυτή είναι ίση με το βάρος του υγρού που εκτοπίζει. Άρα τελικά γιατί βυθίστηκε η πέτρα? Επειδή το βάρος του νερού που εκτοπίστηκε ή ξεχύλισε είναι μικρότερο από το βάρος της πέτρας. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνούμε ότι είναι διαφορετικό μέγεθος ο όγκος και διαφορετικό το βάρος ενός σώματος. Σωστά! Ο όγκος είναι ο χώρος που καταλαμβάνει κάθε σώμα. Ενώ το βάρος είναι η δύναμη με την οποία έλκει η γη τα σώματα ανάλογα με τη μάζα τους. Άρα η πέτρα βυθίστηκε γιατί ενώ ο όγκος νερού που εκτοπίστηκε είναι ίδιος με της πέτρας, το βάρος του όγκου του νερού ήταν μικρότερο. Το κατάλαβα. Άρα μπορείτε να μου πείτε τώρα γιατί η άγκυρα βυθίζεται όταν πέφτει στο νερό? Μπορούμε να πούμε ότι το βάρος του νερού που εκτοπίζει είναι μικρότερο από το βάρος της άγκυρας. Και έτσι βυθίζεται. Και το καράβι μέσα στο οποίο βρίσκεται η άγκυρα? Δεν βυθίζεται γιατί ο όγκος νερού που εκτοπίζει έχει μεγαλύτερο βάρος από το καράβι. Και επίσης η συνολική πυκνότητα του πλοίου είναι μικρότερη από την πυκνότητα του νερού. Αλλιώς δεν θα επέπλεε. Πολύ σωστά. Θα ήθελα να είμαι πάνω σε αυτό το καράβι και να ξεκινήσω ένα μακρύ ταξίδι. Κι εγώ! Κι εγώ. Τι είπατε? Ναι, και το ταξίδι είναι μια επιστημονική εμπειρία, δεν λέω.